καημένο το σκουλικάκι θα κρυώνει στις λάστες. Θα το σκεπάσουμε χορταρένια κουβέρτα. Εγώ με αυτά τα ξύλα θα το φτιάξω σπίτι. Και αν έρθει ο κουτός ο λύκος και το φυσήξει... Αχ, τι όμορφο το σπιτάκι μου. Βγες γρήγορα σκουλικάκι, αλλιώς άμα δεν βγεις θα φυσήξω και το ξύλινο σπιτάκι θα γκρεμίσω. Οι λύκοι δεν τρώνε σκουλίκια. Δεν είναι σκουλίκι, είναι ένα τεράστιο φίδι. Οι λύκοι δεν τρώνε φίδια. Τότε ποιος τρώει φίδια? Τι τρώνε φίδια? Είμαι ετός! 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 Σκουλικάκι, βγες έξω, θα φυσήξω και το ξύλινο σπιτάκι σου θα το γκρεμίσω. Η αετία μουράχου δεν μπορούν να φυσήξουν. Τότε εγώ θα βάλω το σκουλίκι και θα το φτιάξω ένα καράβι και θα το ρίξω στη θάλασσα. Θα ρίχνω. Πω το καημένο. Τώρα το σκουλίκι κολυμπάει στη θάλασσα. Βοήθεια, βοήθεια, θα πνιγώ στα άγρια κύματα. Δεν είναι θάλασσα, είναι λίμνη. Θα του φάνει τάξιο. Τάξιος μπορούν να φυσήξουν. Φτιάξουμε τους πειρατές και βγουν στο καράβι. Πειρατικό καράβι. Εγώ θα είμαι με ένα μάτι. Εγώ θα είμαι πειρατίνα. Εγώ πειρατίζω 2 μάτια. Δεν φτάνω. Τα νερά της λίμνης είναι πολύ χαμηλά. Μάζωσε τις άγκυρες. Δεν έχει νερά η λίμνη επειδή έχει πολύ καιρό να βρέξει. Εγώ θα πειρατήσω με το ένα μάτι, βρίσκω το σύλλογο. Νομίζω ότι θα βρέξει το σύννεφο επειδή θα φοβηθεί το σπαθί σου. Δεν βρέχει λόγω της κλιματικής αλλαγής. Όταν να φέρουμε νερό για να τη γεμίσουμε. Τι γίνεται να ξοδέψουμε τόση ώρα για να γεμίσουμε τη λίμνη? Να πιάσουμε την κλιματική αλλαγή και να την τρομάξουμε. Η κλιματική αλλαγή δεν είναι κάτι που μπορεί να πιάσει και να τρομάξεις. Είναι η αλλαγή που γίνεται στο περιβάλλον και γι' αυτό δεν μπορεί να το χρειάζεται και γι' αυτό δεν έχει νερό η λίμνη. Πολύ σε λίγο χρόνια να μην έχουμε νερό να πιούμε. Φύγουν κρασί και δεν φοβούνται την αλλαγή. Μέρα τα καράβια δεν επιπλώσουν τόσο λίγο νερό. Πώς θα αλλάξουμε την κλιματική αλλαγή? Να κάνουμε πορεία, να πάρουμε πλακέτες και να φωνάζουμε
μηνύματα. Κάτω η κλιματική αλλαγή. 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 Αφού είπες ότι δεν λύνεται η κλιματική αλλαγή, μπορούμε να αγαπάμε και να φροντίζουμε το περιβάλλον. Εγώ αγαπάω το περιβάλλον. Τρέχαμε και στο σχολείο καρδούλες. Δεν αγαπάμε το περιβάλλον μόνο με καρδούλες. Έτσι δεν καταλαβαίνουν το περιβάλλον. Πώς δεν καταλαβαίνει? Μπορεί να το καταλάβει αν το φροντίζουμε. Είναι η κλιματική αλλαγή, είναι υπόθεση όλων. Ένα για όλους και όλοι για τη γη. Τρεις σωματοφύλακες! Σαν τη ταινία. Ταινία. Έχω μια ιδέα να κάνουμε μια ταινία. Να δείχνουμε σε όλους τι έκανε η κλιματική αλλαγή στη λίμνη της πόλης μας. Να βάλουμε την κλιματική αλλαγή σε ένα μπαλόνι, να τη σκάσουμε και στη θέση του να βγει ένα ουράνιο τόξο. Θα είμαι ηθοποιός. Εγώ σκηνοθέτης.